Φίλες και φίλοι, να είμαστε πάλι τη δεύτερη κλήρωση. Αυτή τη φορά με την ίδια ακριβώς αμερόληπτη διαδικασία όπως και πριν, θα βγάλουμε ένα χαρτάκι από αυτό το εξαιρετικό κατασκεύασμα που έχουμε τσιπήσει εδώ. Όπως βλέπετε, βέβαια, η συμμετοχή των σερνικών είναι λίγο πιο μικρή. Άντρες δεν ξέρουν από αυτά, δεν εκτιμάνε. Δεν πειράζει όμως, και πάλι θα βρεθεί ένας τυχερός. Χώνω το χέρι μου εδώ μέσα, βλέπετε, εμφανώς αδιάβλητη διαδικασία. Ανοίγουμε το χαρτάκι, όπως θα έχετε όλοι παρατηρήσει, εξακολουθώ να είμαι στο προφίλ το χωρίς γυαλιά, πολύ σημαντική λεπτομέρεια. Μπαρούνης, Ανδρέας Μπαρούνης, το λέω καλά, για να δούμε εδώ ο Ανδρέας. Κάναμε focus. Ωραία. Φίλε Ανδρέα, πάρε και μια έτσι συναρπαστική πόζα δίπλα σε μένα χαμογελαστών. Αυτό είσαι εσύ λοιπόν που κέρδισες μια υπέροχη, super wow, καταπληκτική δημιουργία από την ταχαίως ανερχόμενη φίρμα που μας τονίσαμε, Elma. Φιλάκια πολλά, καλά Χριστούγεννα, καλή πρωτοχρονιά και καλό παράδεισο.